Next school, άσκηση 2, σελίδα 58. Να μεταφέρετε τα παρακάτω ρήματα στο πρόσωπο της ευκτικής ενεστώτα, μέλλοντα και αορίστου που ζητείτε. Το πρώτο ρήμα, κινδυνεύω. Θέλουμε γάμα ενικό πρόσωπο, ούτως. Ο ενεστώτας, κινδυνεύει. Κινδυνεύει. Ο μέλλοντας, κινδυνεύσει. Κινδυνεύσει. Και ο αόριστος, κινδυνεύσε. Κινδυνεύσε. Και ο δεύτερος τύπος, κινδυνεύσιε. Επόμενο ρήμα, βουλεύω. Στο γάμα ενικό πρόσωπο, βουλεύει. Ο μέλλοντας, βουλεύσει. Και ο αόριστος, βουλεύσε. Και ο δεύτερος τύπος, βουλεύσιε. Πάμε στο επόμενο. Γράφω. Εδώ το υποκείμενο μας αλλάζει. Θέλουμε β πληθυντικό πρόσωπο. Άρα, ενεστώτας γράφειτε, μέλλοντας γράψειτε και ο αόριστος γράψετε. Και το τελευταίο, το ξεύω. Στο β πληθυντικό πρόσωπο πάλι, το ξεύειτε ο ενεστώτας, το ξεύσειτε ο μέλλοντας και το ξεύσετε ο αόριστος.